Ο κ. Ζελιλίδης λοιπόν είναι καθηγητής γεωλογίας στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας και ήταν επικεφαλής ομάδας που έχει κάνει έρευνες για τα θέματα αυτά και έχει κάτι να μας πει. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαίρετε. Σας ακούω με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Καταρχάς να καλησπερίσω το πάνελ σας και ιδιαίτερα την κυρία Φωκιανού. Γνωριζόμαστε και έχουμε συνεργαστεί. Μάλιστα. Αλλά θεωρώ ότι ήταν πολύ ευγενική σε αυτά που είπε. Και ήθελα να προσθέσω πάρα πολλά ακόμα σημεία. Καταρχάς, η κυρία Φωκιανού είχε εγκρίνει 2 ερευνητικά προγράμματα στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, στο εργαστήριό μας, για μελέτες πιθανότητας ύπαρξης υδρογονανθράκων σε άλλη περιοχή, στην περιοχή των Γρεβενών. Των Γρεβενών. Είχαν γίνει τότε 4 γεωτρήσεις. Μάλιστα. Θα επανέλθω όμως στα Γρεβενά, να γυρίσω στην περιοχή που μιλούσατε πριν. Ναι. Αφού ανέλαβε η Enterprise τις έρευνες υδρογονανθράκων σε αυτές τις 2 περιοχές που ανέφερε η κυρία Φωκιανού. Μιλάτε για την Πάτρα κοντά και για το Λακαρνανία. Για τα Γιάννενα. Ήρθε η Enterprise λοιπόν και ζήτησε συνεργασία από εμάς να τους κάνουμε κάποιες έρευνες γεωλογικές για την περιοχή. Θέλοντας να φτάσουν, όπως και η ίδια είπε, τα 5 χιλιόμετρα βάθους στη γεώτρηση. Έχοντας εμείς μια συνεργασία με την Enterprise πάνω στα μοντέλα που εξελίχθηκε η περιοχή και πού να στήσουν τη γεώτρηση, μίλησα τότε προσωπικά με τον κύριο Ιντσέγκο, ο οποίος ήταν ο διευθυντής της Enterprise, συζητώντας πού να στήσουν τη γεώτρηση στα Ιωάννινα. Όλο το μοντέλο της περιοχής έδειχνε ότι η θέση που επιλέξανε για γεώτρηση ήταν λάθος. Από την πρώτη στιγμή τους είπα ότι όταν θα κάνετε εκεί τη γεώτρηση, από τα 50 μέτρα θα βρίσκεται βαπορίτες, που σημαίνει ότι η περιοχή είναι άστοχη. Τους πρότεινα λοιπόν να πάνε λίγο ανατολικά, γιατί σύμφωνα με τα σεισμικά που είχαν στα χέρια τους, φαινόταν ότι η περιοχή που θα μπορούσε να δώσει κάποιο κοίτασμα ή να έχει εγκλωβισμένους υδρογονάνθρακες είναι ανατολικά. Αυτοί επέμεναν ότι εμείς θα μείνουμε εκεί και θα συνεχίσουμε εκεί. Πράγματι λοιπόν ξεκίνησε η γεώτρηση, είχα συνεργασίες μέσα από την Enterprise, είχα καθημερινή ενημέρωση πώς πήγαιναν οι γεωτρήσεις και πράγματι από τα 50 μέτρα βρίσκανε βαπορίτες. Άρα το σενάριο το δικό μας ερμηνεία των σεισμικών ήταν αληθές. Τελικά τι έγινε? Τόλμησα τότε να στείλω μια επιστολή στον Υπουργό Ανάπτυξης. Λέγοντας... Ποιος ήταν? Να μιλάμε ονόματα. Ποιος Υπουργός Ανάπτυξης? Δεν λέω όνομα. Εποχή, θα το βρείτε ποιος ήταν Υπουργός Ανάπτυξης εκεί την περίοδο. Πέστε μας εποχή. Την εποχή που γινόταν η γεώτρηση στα Γιάννενα, το 1999. 1999. Ήταν η κυβέρνηση Σιμίτη. Μάλιστα, πάμε παρακάτω λοιπόν. Λοιπόν, και τόλμησα να πω ότι επαναλαμβάνεται το σενάριο της Πελοποννήσου. Πιστεύω ότι δεν θέλουν να μάθουμε αν υπάρχουν υδρογονάνθρακες στην Ελλάδα και ότι είναι λάθος η θέση και θέλανε να σταματήσουν, η κυρία Φωκιανού είπε ότι σταμάτησαν στα 4 χιλιόμετρα, θέλανε να σταματήσουν από τα 2,5 χιλιόμετρα. Επιστολές του ΙΓΜΕ των πανεπιστημίων να συνεχίσουν οι έρευνες. Και έτσι συνεχίστηκε η γεώτρηση και έφτασε μετά από πιέσεις πολλών παραγόντων στα 4,5 χιλιόμετρα. Βρήκαν πράγματι υψηλές πιέσεις, προσπάθησαν να στρίψουν τη γεώτρηση ανατολικά, ξαναβρήκαν πιέσεις και σταμάτησαν οι έρευνες χωρίς να μάθουμε τι βρήκανε. Οι πιέσεις τι σημαίνουν, κύριε καθηγητά, οι πιέσεις τι σημαίνουν για να καταλάβει ο κόσμος, εμείς το ακούσαμε προηγουμένως. Για μένα σημαίνουν ότι βρήκαν κοίτασμα. Αυτό, θα το ακούσουμε. Ένδειξη. Ένδειξη, κοιτάσμα. Ένδειξη, ναι. Το αποτέλεσμα της επιστολής μου ήταν ότι με πήρε τηλέφωνο ο κύριος Τιντζέγκο και μου είπε, κύριε Ζελιλίδη, η συνεργασία μας διακόπτεται γιατί δεν σας χρειαζόμαστε άλλο. Ποιος σας πήρε τηλέφωνο? Ο διευθυντής της Enterprise. Της εταιρείας που έκανε τις γεωτρήσεις. Που είχαμε συνεργασία, ναι. Είναι αντιφατικό αυτό το πράγμα. Παρένθεση επίσης, να σας πω και κάτι ακόμα. Αυτά που δεν σας είπε η κυρία Φωκιανού. Γιατί δεν έγιναν οι γεωτρήσεις στον Πατραϊκό? Αυτό να μας πει. Γιατί η Τράιτον πτώχευσε και πουλούσε τα δικαιώματά της στην Enterprise.
Ήρθε η Enterprise λοιπόν και μου είπε, έχουμε αυτό το σεισμικό για τον Πατραϊκό και είναι απόρριτο. Συμφωνείς, πιστεύεις ότι έχει ενδιαφέρον ο Πατραϊκός? Και είπα ναι, να προχωρήσουμε. Όμως ήδη είχα πιστέψει ότι δεν ενδιαφερόντουσαν να βρουν υδρογονάνθρακες στην Ελλάδα. Ερώτημα. Ένα λεπτό, γιατί πολύ σωστό ο κ. Γεωργίου λέει. Όλο αυτό είναι. Ποιο λόγο να μην θέλω να Ακριβώς. Να σας πω γιατί. Ναι. Να σας πω γιατί. Επειδή συνεργάζομαι με την Αίγυπτο, με πολλές εταιρείες, το αντικείμενό μου είναι αυτό, γεωλογία πετρελαίων. Αυτοί βγάζουν πετρέλαιο, εμείς δεν βγάζουμε. Να σας πω όμως το σενάριο. Πριν ξεκινήσουν αυτό που λέτε ότι βγάζουν στην Αίγυπτο πετρέλαιο, οι ίδιες αδερφές εταιρείες ξεκινήσαν έρευνες και στην Αίγυπτο, στον κόλπο του ΣΕΣ. Οι ίδιες αδερφές εταιρείες και εκεί είπαν ότι δεν βρήκαμε κοίτασμα. Ώσπου το κράτος εκεί αποφάσισε να ξεκινήσει κάποιες έρευνες. Όταν βρέθηκε η πρώτη γεώτρηση στην Αίγυπτο, ξαφνικά ξέφραξαν όλες οι τρύπες. Ξαφνικά βρίσκαν. Να κάνω μια ερώτηση για να μην μπερδευτούμε. Τώρα αυτοί ψάξαν. Ακούστε με, κύριε καθηγητά, μισό λεπτό, για να καταλάβει ο κόσμος. Αυτοί κάναν κάποιες έρευνες. Οι τρύπες σε ποιον ανήκουν? Τα φρεάτια. Στο ελληνικό δημόσιο. Δεν ανήκουν στην εταιρεία, δεν έχει καμία σχέση η εταιρεία αυτή. Όχι, τώρα κανένας. Κανένα. Αυτό μας λέει. Αυτοί ξέρουν, εμείς δεν ξέρουμε. Αυτοί ξέρουν πού είναι, θέλετε να πείτε. Βέβαια. Το ερώτημα λοιπόν. Να σας πω λοιπόν τη συνέχεια. Ναι, γιατί δεν συνεχίστηκαν οι έρευνες, αν θέλετε πείτε μας. Γιατί η Enterprise πουλήθηκε στη Shell και γιατί η Triton πτώχευσε. Ναι, η Shell αγόρασε την Enterprise, αυτό είναι αλήθεια. Έγινε αυτή η Γιατί? Να σας πω λοιπόν μια συνέχεια. Θα τελειώσει ο καθηγητής και θα σας πω την άποψη. Ξεκινώντας εμείς αυτές τις έρευνες για την περιοχή, βγάλαμε μια δημοσίευση το 2003 συγκρίνοντας τα κοιτάσματα που υπάρχουν στην Αλβανία με αντίστοιχες περιοχές στην Ελλάδα που δεν έχουν ερευνηθεί ή τα αποτελέσματα ήταν αρνητικά. Λέγαμε λοιπόν ότι η περιοχή Ντουρέ στην Αλβανία έχει 40 παραγωγικές γεωτρήσεις. Υπάρχει αντίστοιχη περιοχή στην Ελλάδα? Όχι. Αυτή η αντίστοιχη περιοχή είναι από την Κεφαλονιά στην Πρέβεζα μέχρι τους Παξούς. Πού έγιναν οι γεωτρήσεις? Αυτά τα σημεία τα δείχνουμε, είναι δημοσιευμένα. Πού είναι λοιπόν λέμε οι περιοχές οι αντίστοιχες? Δυστυχώς δεν είναι στους Παξούς και στην Πάργα, είναι στην Αμφιλοχία ή είναι στη Κεφαλονιά. Από τη δημοσίευση και μετά έχω 3 προτάσεις από εταιρείες όταν θα ανοίξουν οι έρευνες να συνεργαστούμε μαζί τους. Όλα αυτά όμως τα έχω στείλει επανειλημμένως στα Υπουργεία μας και τα έχουν πετάξει στο καλάθι των αχρήστων. Γιατί? Αυτά δεν ξέρω. Αυτά είναι δημοσιευμένα. Δηλαδή, όταν εσείς στέλνετε σαν ερευνητική ομάδα στα Υπουργεία αναφορές ότι υπάρχουν κοιτάσματα. Και Χαρδαβέλα, είπε κάτι ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Παρακαλώ, να σας βοηθήσω.